Ο Δήμος Παιωνίας προέκυψε από την συνένωση των προϋπαρχόντων δήμων Πολυκάστρου, Γουμένισσας, Αξιούπολης, Ευρωπού και της κοινότητας Λιβαδίων. Είναι δήμος της Περιφερειακής Ενότητας Κιλκής, της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, με διοικητική έδρα το Πολύκαστρο και ιστορική έδρα τη Γουμένισσα. Ο Δήμος κατέχει στρατηγική γεωγραφική θέση στα βόρεια σύνορα της χώρας, καθότι αποτελεί την κεντρική πύλη εισόδου-εξόδου για τα Βαλκάνια και την Κεντρική Ευρώπη, μέσω των συνοριακών σταθμών Ευζώνων και Ιδωμένης. Ο συνοριακός σιδηροδρομικός σταθμός της Ιδωμένης την κατέστησε πύλη της Ελλάδας προς την Ευρώπη. Ιστορικά, η γραμμή Θεσσαλονίκης-Ιδωμένης αποτελεί τμήμα του ιστορικού δικτύου των Ανατολικών Σιδηροδρόμων, η κατασκευή της οποίας ξεκίνησε το 1873 από την τότε Οθωμανική Αυτοκρατορία με σκοπό την ένωση της Θεσσαλονίκης με το Βελιγράδι και κατ' επέκταση με τα ευρωπαϊκά κράτη. Από το τελωνείο των Ευζώνων καθημερινά διέρχονται χιλιάδες οχήματα με τουριστικούς και εμπορικούς προορισμούς από και προς την ελληνική ενδοχώρα. Στο τελωνείο των Ευζώνων η ζωή δεν σταματάει ποτέ. Είναι ένας σημαντικός σταθμός πάνω σε ένα ιστορικό δρόμο που αποτελεί πέρασμα ανθρώπων, εμπορευμάτων και ιδεών. Οι ρίζες του ονόματος της αρχαίας Παιωνίας χάνονται στην άχλη της ελληνικής μυθολογίας. Ο Παίωνας ήταν ένας από τους γιους του Ενδυμίοντα, εραστής της Ελλήνης. Το όνομα Παιωνία είναι γνωστό από τα πανάρχαια ακόμα χρόνια, από την περίοδο της μυθολογίας θα έλεγε κανείς, και το συναντάμε σε όλους τους αρχαίους συγγραφείς με πρώτο τον Όμηρο. Έχει μια διαχρονική πορεία ο λαός των Παιώνων στην ελληνική Χερσόνησο και δέσπωσε κατά τις ιστορικές πηγές κάποια περίοδο από τα βουνά της Θράκης, τη Ροδόπη μέχρι και την Πίνδο. Με την πάροδο των αιώνων όμως περιορίστηκε στην κοιλάδα του Αξιού, όπου και κυριάρχησε και ήλεγχε την φυσική οδό του ποταμού Αξιού. Η Παιωνία παρουσίασε τα πρώτα δείγματα ζωής και πολιτισμού της από τα προϊστορικά χρόνια. Ο αρχαιολογικός χώρος του Ευρωπού είναι ο σημαντικότερος από αυτήν την άποψη. Στην περιοχή αυτή βρέθηκε το περίφημο αρχαϊκό άγαλμα του Κούρου, που χρονολογείται στο 650 π.Χ. Η πόλη του Ευρωπού κατοικούνταν ανελιπώς από τον 6ο αιώνα π.Χ. και περιλαμβανόταν στις πόλεις της Κάτω Μακεδονίας. Μεταξύ 4ου και 5ου αιώνα παρουσίασε μεγάλη ανάπτυξη. Η αρχαιολογική σκαπάνη έφερε στο φως τμήμα της νεκρόπολης, όπου η πλειονότητα των τάφων είναι ακτέριστη. Αρκετές σελίδες του βιβλίου της νεότερης παγκόσμιας ιστορίας γράφτηκαν στις ανοιχτές πεδιάδες και τους λόφους της περιοχής. Διάσπαρτα μνημεία συνυπάρχουν με την αρμονία του τοπίου και αφηγούνται σε επισκέπτες προσκυνητές από όλο τον κόσμο τα σημαντικά γεγονότα που καθόρισαν την παγκόσμια ιστορία μας. Από το τέλος του 1915, το 1916, θα γίνει πάλι το επίκεντρο, μαζί με τη Θεσσαλονίκη, του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Τα ιστορικά γεγονότα που συνδέουν την Ελλάδα με τον πόλεμο αυτόν διαδραματίστηκαν εδώ, στην Παιωνία και πάλι. Η Παιωνία αποτελεί ένα μοναδικό ιστορικό πάρκο που αξίζει την περιήγηση. Το διασημαχικό μνημείο Πολυκάστρου ανεγέρθηκε το 1977 στη μνήμη των πεσόντων τραυματιών, αναπήρων και αγνοουμένων στρατιωτικών των συμμάχων χωρών του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Σε κάθε μία από τις 5 πλευρές του μνημείου είναι γραμμένη ομοιότυπη επιγραφή για κάθε σύμμαχο χώρα, ενώ έχουν τοποθετηθεί και οι πρωτομές των πρωθυπουργών των χωρών κατά τα έτη 1916-1918.
Το Σκρά θεωρείται τόπος προσκυνήματος και εορτασμού για την ομώνυμη μάχη. Στο Σκρά λειτουργεί το Μουσείο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου Μάχης Σκρά σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο, η έκθεση του οποίου παρουσιάζει κοιμήλια, φωτογραφίες και ιστορικά έγγραφα από το μακεδονικό μέτωπο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, καθώς και από την καθοριστική για τους Έλληνες νικηφόρα μάχη του Σκρά. Η πλούσια ιστορική και πολιτιστική κληρονομιά της Παιωνίας αντανακλάται και στα πολυάριθμα μουσεία της. Χαρακτηριστικά, στο Μουσείο της Αγροτικής και Πολιτιστικής Κληρονομιάς του Ευρωπού θα συναντήσουμε το λαογραφικό παρελθόν της περιοχής. Το Μουσείο Ευρωπού παρουσιάζει τον τρόπο ζωής των κατοίκων σε σχέση με τον κύκλο των εορτών, πανηγυριών, τοπικών εθήμων και παραδόσεων που σχετίζονται με την αγροτική ζωή, καθώς επίσης και τα εργαλεία που χρησιμοποιούνταν για τις παραδοσιακές καλλιέργειες. Ο πληθυσμός της Παιωνίας, προερχόμενος από περιοχές με διαφορετική κουλτούρα και παράδοση, έχει διαμορφώσει ένα καλλιδοσκόπιο διαφορετικών στοιχείων που καθιστούν πλούσιο το πολιτισμικό γίγνεσθε της περιοχής. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας ξεκίνησε τη λειτουργία του το 1997, αφού εγκαταστάθηκε στο αναπαλαιωμένο κτίριο του Δημοτικού Σχολείου για να συμβάλει με τον τρόπο του στην πολιτιστική και τουριστική ανάπτυξη του Δήμου Αξιούπολης. Το μουσείο σήμερα περιλαμβάνει τις 6 ενότητες γεωλογία, παλαιοντολογία, ορεικτολογία, πετρολογία, βοτανική και πανίδα και διαθέτει πλήθος εκθεμάτων τοποθετημένα σε κατάλληλα διαμορφωμένους χώρους. Στην ευρύτερη περιοχή του Δήμου Παιωνίας, ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα μνημεία της Βυζαντινής και μεταβυζαντινής περίοδου, δείγματα της αρχιτεκτονικής αυτού του τύπου στον ελλαδικό χώρο. Χαρακτηριστικό δείγμα αρχιτεκτονικής αυτού του τύπου, ο ναός του Αγίου Γεωργίου της Γουμένισσας, που βρίσκεται σε διαδικασία αναστήλωσης, είναι χτισμένος μεταξύ του 1864 και 1869 και θυμίζει τον Πατριαρχικό Ναό του Αγίου Γεωργίου στην Κωνσταντινούπολη. Επίσης λαμπρό δείγμα είναι ο ναός της Κοίμησης της Θεοτόκου, που βρίσκεται στο μοναστήρι της Ιεράς Μονής της Παναγίας Γουμένισσας και χτίστηκε περί το 1802. Το μοναστήρι της Παναγίας της Γουμένισσας είναι το παλαιότερο της περιοχής, δημιουργήθηκε το 1346 μετά Χριστό επί του Βυζαντινού αυτοκράτορα Ιωάννη του Πέμπτου Παλαιολόγου και υπήρξε θρησκευτικό κέντρο της περιοχής κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Η Μονή αποτέλεσε την αφορμή να δημιουργηθεί η ομώνυμη πόλη, όπου στα περιφερειακά εκείματά της εγκαταστάθηκαν οι πρώτοι κάτοικοι της πόλης της Γουμένισσας. Στη Μονή δεσπόζει η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Γουμένισσας που τιμάται 4 φορές το χρόνο με κορύφωση τις ημέρες του 15 Αύγουστου, που πραγματοποιείται πολυαρχιερατική Θεία Λειτουργία και λιτανία της θαυματουργού Ιεράς Εικόνος με τη συμμετοχή όλων των φιλαρμονικών της περιοχής και βέβαια των χάλκινων της Γουμένισσας. Μόνο ευλογήσας τους 5 άρχους εν τη ερήμο και εξ αυτών πέτακες χιλίους άνδρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, το σύτον, τον ίνο και το έλεον, και πλήθουν αυτά εν τη Αγία Εκκλησία, εν την πόλη και τη Μητροπόλητα αυτής τους οίκους των εορταζόντων και προσφερόντων αυτά και στον κόσμο σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου, Αγία σου. Η ευρύτερη περιοχή της Παιωνίας είναι σίγουρα ένας προορισμός για τους επισκέπτες που θαυμάζουν τη βυζαντινή τέχνη, αγαπούν την πνευματική ζωή και την ορθόδοξη πίστη. Όλη η περιοχή είναι ένας περίβολος από αξιοσημείωτα μοναστήρια που μας αποσπούν το θαυμασμό και προσφέρουν κατάνοιξη. Η Μονή Αγίων Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης, σε απόσταση 2 χιλιόμετρων από τη Γρίβα, είναι θεμελιωμένη το 1992
σε στρατηγική θέση με θέα την υπέροχη κοιλάδα του Αξιού. Στη Μονή φυλάσσονται τα Άγια Λείψανα των Αγίων Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης, της Αγίας Μαρίας Μαγδαληνής της Μυροφόρου και μικρό τεμάχιο Τιμίου Ξύλου. Η Μονή Οσίου Νικοδήμου, στον Πεντάλοφο, αποτελεί μετόχη της Μονής Σίμωνος Πέτρας του Αγίου Όρους, θεμελιωμένη το 1981. Ο κεντρικός ναός είναι διπλός, το άνω επίπεδο είναι αφιερωμένο στον Άγιο Νικόδημο, ενώ το ισόγειο τμήμα στους Αγίους Ραφαήλ, Ειρήνη και Νικόλαο. Ιδιαίτερα φημισμένο είναι το Αγιογραφείο της Μονής, το οποίο διακρίνεται για την παραγωγή εξαιρετικής ποιότητας εικόνων. Οι εκκλησιαστικές ακολουθίες και τελετές γίνονται σύμφωνα με το αγιορητικό τυπικό. Το Ιερό Ησυχαστήριο του Αγίου Γεωργίου Άνυδρου βρίσκεται στα ερείπια του εγκαταλελειμμένου οικισμού του Άνυδρου, σε μια ήρεμη, λοφόδη περιοχή με πυρήνα τον παλιό ναό του Αγίου Γεωργίου. Ο ναός, κλασική βασιλική, κτίστηκε μεταξύ 1800 και 1830 και διατηρεί ιδιαίτερα αξιόλογο βυζαντινό διάκοσμο με ξυλόγλυπτα και εικόνες της εποχής στο τέμπλο και την οροφή. Επίσης, ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει ο Ιερός Ναός της Παναγίας Άξιον Εστί στην Αξιούπολη, τόσο για την αρχιτεκτονική του, όσο και για τις πρωτότυπες αγιογραφίες του που εντάσσουν στις παραδοσιακές εικονογραφίες δευτερεύοντα σύγχρονα στοιχεία. Όσον αφορά στην αρχιτεκτονική της Παιωνίας, θα εστιάσουμε στην ιστορική της έδρα, τη Γουμαίνισσα, που είναι κτισμένη στους ανατολικούς πρόποδες του Πάικου σε υψόμετρο 250 μέτρα, διατηρώντας την παραδοσιακή της φυσιογνωμία. Ξεχωρίζει για την χαρακτηριστική μακεδονίτικη αρχιτεκτονική της και αποτελεί μια όαση γαλήνης για τον επισκέπτη. Γραφικά δρομάκια και παλιά παραδοσιακά σπίτια σε έναν άκρος ελκυστικό συνδυασμό με τα άφθονα νερά, την πυκνή βλάστηση, την μοναδικότητα του φυσικού τοπίου και την εγκάρδια φιλοξενία των κατοίκων προσφέρουν στον επισκέπτη γαλήνη και ψυχική ισορροπία. Στην πόλη της Γουμένισσας, 108 σπίτια έχουν χαρακτηριστεί διατηρητέα και μεταξύ αυτών υπάρχει το βιομηχανικό κτίριο του μεταξουργείου Χρυσαλής μαζί με τον εξοπλισμό του και το παλιό ιστορικό διδακτήριο που κατασκευάστηκε το 1894. Η Παιωνία είναι γνωστή για την παραγωγή εξαιρετικής ποιότητας κρασιού και τσίπουρου. Το γνωστό ξηρό μαύρο κρασί Γουμένισσα έχει χαρακτηριστεί ως ποικιλία ανωτέρας ποιότητας με αποδέκτες φίλους του ίνου σε όλο τον κόσμο. Η γη της Παιωνίας με τα ευλογημένα χώματα, τα μικροκλίματα που δημιουργεί το δίπολο Πάικο Αξιός και η ψυχή που καταθέτουν οι ινοποιοί στους αμπελώνες τους, συνθέτουν τη μοναδικότητα των κρασιών της περιοχής. Στην περιοχή θα συναντήσει κανείς γνωστά ινοποιεία της και ετικέτες που αξίζει να δοκιμάσει. Λοιπόν, εδώ στη Γουμένισσα καλλιεργούμε το ξινόμαυρο, μια ποικιλία πολυδυναμική του μακεδονικού χώρου, η οποία καλλιεργείται φυσικά και στην Άουσα και στο Αμίντεο. Εδώ υπήρχε και ήταν η βασική ποικιλία της περιοχής. Στις αρχές δεκαετίας του 70 και στην αναγνώριση βάλαν σαν παρτενέρ και σαν συγκάτοικο του ξινόμαυρου, το οποίο είναι τραχή και επιθετικό, μια ερυθρή τοπική ποικιλία, την ποικιλία Νεγκόσκα, μια ποικιλία με μαλακό χαρακτήρα για να μετριάζει τον εύρο του ξινόμαυρου. Ο αέρας στη Γουμένισσα είναι φορτισμένος από ήχους με 100 χρόνια παράδοση από 4 γενιές μουσικών. Τρομπέτες, τρομπόνια, κλαρίνα και νταούλια σε γρήγορο ρυθμό και με εκρηκτικό βαλκανικό ήχο συνθέτουν τα χάλκινα της Γουμένισσας,
φημισμένα εντός και εκτός ελληνικών συνόρων. Η εμφάνιση του ιδιαίτερου μουσικού χρώματος που χαρακτηρίζει τα χάλκινα της Γουμαίνισσας τοποθετείται στις αρχές του 20ου αιώνα στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας και τα Βαλκάνια. Στη μουσική γειτονιά της Γουμαίνισσας η δεξιοτεχνία περνά από γενιά σε γενιά, δημιουργώντας παράδοση και φυτόριο λαμπρών μουσικών. Η Παιωνία είναι ένας πλούσιος και ευλογημένος από τη φύση τόπος. Το πλατήρωο ποτάμι του Αξιού, που διασχίζει την κοιλάδα της Παιωνίας, υμνήθηκε από τον Όμηρο ως αλίγα από τα φυσικά κάλλη της χώρας μας. Στο μονοπάτι των 12 χιλιόμετρων, στις όχθες του Αξιού ποταμού, η φύση έχει δημιουργήσει ένα τοπίο μοναδικής ομορφιάς που συνδυάζει τη ζωντάνια του ρέοντος νερού με το πυκνό πλατανόδασος. Ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει το πανέμορφο φυσικό τοπίο ακολουθώντας την μέτριας δυσκολίας πεζοπορική διαδρομή από το παλιό υδραγωγείο Πολυκάστρου μέχρι την τοποθεσία Άγιος Παντελεήμονας στο Μικρόδασος, κατά μήκος της όχθης του Αξιού ποταμού. Το όρος Πάικο είναι μια γοητευτική πρόκληση για τους επισκέπτες που θέλουν να συνδυάσουν την επαφή με τη φύση και τις πεζοπορικές διαδρομές στις πλαγιές του. Ανάμεσα στα γραφικά χωριά του βουνού ρέουν γάργαρα τα νερά των ποταμών και σχηματίζουν καταράκτες και μικρές πηγές με δροσερό πόσιμο νερό. Εδώ υπάρχει το μεγαλύτερο δάσος καστανιάς της Ελλάδας με κάστανα εξαιρετικής ποιότητας. Στο χωριό Γρίβα κάθε Σεπτέμβρη γίνεται η καθιερωμένη γιορτή του κάστανου, όπου η μυρωδιά από τα κάστανα προμηνύει τον επερχόμενο χειμώνα και ενισχύει τη διάθεση για χορό και γλέντι. Στην τοποθεσία Μεγάλο Ρέμα του όρους Πάικο, η τεχνητή λίμνη μεταλλίου Αξιούπολης με μήκος 2 χιλιόμετρα και βάθος 35 μέτρα προσφέρεται για ψάρεμα πέστροφας και περιήγηση κατά μήκος της όχθης. Τα λιβάδια αποτελούν ένα μικρό επίγειο παράδεισο σε υψόμετρο 1200 μέτρα στο όρος Πάικο με πανέμορφα τοπία και οργανωμένους χώρους δασικής αναψυχής. Στις κρυφές γωνιές των πλαγιών του βουνού, ακολουθώντας την κατάλληλη σηματοδότηση, οι επισκέπτες θα ανακαλύψουν τους καταράκτες του Σκρά και τη γαλάζια λίμνη. Το πανέμορφο τοπίο, η θέα των καταρακτών και τα σμαραγδένια νερά συνθέτουν μία πανδεσία χρωμάτων και αισθήσεων για τον επισκέπτη. Το γαλαζοπράσινο χρώμα του νερού οφείλεται στους απολιθωμένους μικροοργανισμούς που βρίσκονται στον πυθμένα της λίμνης. Τέλος, φτάνοντας στον Ευρωπό, το σύγχρονο δημοτικό κολυμβητήριο αναψυκτήριο αποτελεί μια εκπληκτική οάση δροσιάς στον κάμπο του Αξιού σε έκταση 15 στρεμμάτων και προσφέρεται για καλοκαιρινές δραστηριότητες και αναψυχή. Μέσα από ένα μαγευτικό ταξίδι ολοκληρώσαμε την περιήγησή μας στο Δήμο Παιωνίας, μια άγνωστη γωνιά της χώρας μας που κρύβει θησαυρούς, ιστορία, μνήμη, πολιτισμό, θρησκευτική κατάνοιξη, φυσικά μνημεία και φιλόξενους ανθρώπους. Αποκομίσαμε γνώσεις, φορτιστήκαμε συναισθηματικά, απολαύσαμε φυσικά τοπία, γευτήκαμε ίνο, εκστασιαστήκαμε με τους ήχους από τα χάλκινα, αγαπήσαμε ανθρώπους, χαλαρώσαμε δίπλα στο νερό. Σίγουρα θα θέλαμε να μοιραστούμε αυτήν την εμπειρία μας με πολλούς και να τους παροτρύνουμε να γνωρίσουν το Δήμο Παιωνίας, την πύλη της ιστορίας, του πολιτισμού
του πνεύματος, την πύλη της Ελλάδας.